θέλεις να μάθεις λέξεις και φράσεις που είναι πολύ σημαντικές για να συμμετέχεις σε μία συζήτηση με Έλληνες, συνέχισε να βλέπεις. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek. Στα ελληνικά υπάρχουν κάποιες λέξεις ή μικρές φράσεις που τις χρησιμοποιούμε καθημερινά και συμπληρώνουν το λόγο. Δεν είναι λέξεις ή φράσεις που μας βοηθούν να καταλάβουμε το βασικό νόημα, αλλά μας βοηθούν να καταλάβουμε πώς λειτουργεί η γλώσσα. Σήμερα θα δούμε 5 από αυτές. Μάλιστα, είναι μία λέξη που υπάρχει στο λεξιλόγιό μου. Την χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Την χρησιμοποιώ συνήθως για να συμφωνήσω σε κάτι, να συνενέσω σε κάτι, να πω δηλαδή ναι. Θα ήθελα έναν καφέ. Μάλιστα, αμέσως. Επίσης, πολλές φορές τη χρησιμοποιώ για να δείξω ότι καταλαβαίνω τον συνομιλητή μου. Για παράδειγμα, όταν κάποιος μου μιλάει, εγώ για να δείξω ότι καταλαβαίνω τι μου λέει, θα πω «Α, μάλιστα, κατάλαβα». Άλλες φορές τη χρησιμοποιούμε για να δείξουμε ότι κάτι μας ενοχλεί, αλλά δεν θέλουμε να το σχολιάσουμε. Για παράδειγμα, βλέπω τα άπλυτα πιάτα στο νεροχύτη, δεν μου αρέσει που τα βλέπω, αλλά δεν λέω τίποτα. Το μόνο που λέω είναι μάλιστα και τα πλένω. Το μάλιστα επίσης είναι μια πολύ ωραία λέξη να λέμε όταν κάποιος λέει το όνομά μας ψάχνει. Για παράδειγμα, είμαι στο γιατρό, έχω ήδη κλείσει το ραντεβού μου από το τηλέφωνο και περιμένω στη ρεσεψιόν να έρθει η σειρά μου. Έρχεται η γραμματέας και μου λέει «Η κυρία Τουρλούμη» και εγώ απαντάω «Μάλιστα». Και τέλος, χρησιμοποιούμε το μάλιστα όταν θέλουμε να τονίσουμε το πιο σημαντικό από αυτά που λέμε. Σε αυτή την περίπτωση, το μάλιστα σημαίνει κυρίως, ιδιαίτερα, ακόμη περισσότερο. Για παράδειγμα, έχει πολύ κόσμο έξω και μάλιστα τώρα που είναι Χριστούγεννα. Δηλαδή, έχει κόσμο έξω έτσι κι αλλιώς, αλλά ακόμη περισσότερο τώρα που είναι Χριστούγεννα. Και πάμε στην επόμενη έκφραση. Κοίτα να δεις. Εδώ έχουμε 2 συνώνυμα ρήματα. Κοίτα, κοιτάζω, που σημαίνει βλέπω μακριά, βλέπω κάτι προσεκτικά, παρατηρώ. Και το ρήμα να δεις, που είναι ο μέλλοντας του ρήματος βλέπω. Είναι μια περίεργη έκφραση, αλλά οι Έλληνες τη χρησιμοποιούμε κάθε μέρα. Τη χρησιμοποιούμε με 2 τρόπους. Όταν ξεκινάμε να εξηγούμε κάτι. Για παράδειγμα, μπορεί να με ρωτήσεις «Ποια είναι η γνώμη σου για το εμβόλιο?» Και εγώ θα απαντήσω «Κοίτα να δεις, εγώ πιστεύω ότι» κτλ. Μία ακόμη έκφραση με το ίδιο νόημα που χρησιμοποιείται δηλαδή ακριβώς το ίδιο όταν θέλουμε να πούμε τη γνώμη μας για κάτι, όταν θέλουμε να ξεκινήσουμε να μιλάμε, είναι η έκφραση «άκου να δεις». Ή πολλοί Έλληνες λένε απλώς «κοίταξε».
και αρχίζουν να μιλάνε. Και δεύτερον, τη λέμε όταν έχουμε μαλώσει με κάποιον ή όταν είμαστε θυμωμένοι, όταν κάποιος έκανε κάτι κακό ή και καλό. Για παράδειγμα, οδηγώ το αυτοκίνητο στο δρόμο και βλέπω από μακριά το φανάρι που είναι πορτοκαλί. Σιγά σιγά αρχίζω να πατάω φρένο. Βλέπω όμως ότι ο μπροστινός μου ανεβάζει ταχύτητα και τελικά περνάει με κόκκινο. Τότε θα πω, κοίτα να δεις, τι έκανε ο μπιπ. Η επόμενη φράση που έχω είναι μία αρνητική ερώτηση. Δεν μου λες? Τι εννοώ όταν λέω αρνητική ερώτηση? Κάποιες φορές στα ελληνικά, όταν θέλουμε να ρωτήσουμε κάτι, χρησιμοποιούμε μία αρνητική ερώτηση. Για παράδειγμα, δεν θα πας σινεμά, αντί για θα πας σινεμά. Το ίδιο κάνουμε και εδώ. Δεν μου λες θα πας σινεμά απόψε? Είναι σαν να σου λέω πες μου, σε παρακαλώ. Κάτι άλλο που χρησιμοποιούμε για να παροτρύνουμε κάποιον να μας πει κάτι ή να κάνει κάτι είναι η προστακτική. Δες, πες, άκου, μίλα. Ήξερες όμως ότι οι Έλληνες πολλές φορές πριν από ένα ρήμα στην προστακτική χρησιμοποιούμε την πρόθεση για? Για παράδειγμα, θα μπορούσα να πω κάτι? Ναι, για πες. Για δες λίγο τι λέει εδώ. Για μίλα λίγο να σε ακούσω. Θέλω να προσέξεις τον τρόπο που λέω αυτές τις εκφράσεις. Σε μια γλώσσα δεν έχει σημασία μόνο το λεξιλόγιο και η γραμματική. Είναι και ο τρόπος που λέμε όλα αυτά που λέμε, ο τόνος της φωνής μας. Λοιπόν, και τέλος, η έκφραση «δεν βαριέσαι». Χρησιμοποιούμε αυτήν την έκφραση όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάτι δεν είναι και τόσο σημαντικό όσο νομίζουμε. Για παράδειγμα, δεν έχω λεφτά, αλλά δεν βαριέσαι. Δηλαδή, δεν πειράζει που δεν έχω λεφτά, τι να κάνουμε, υγεία πάνω απ' όλα. Λοιπόν, αν μάθεις να χρησιμοποιείς αυτές τις φράσεις, αυτό σημαίνει ότι έχεις μία πολύ καλή γνώση της ελληνικής γλώσσας και μπορείς πιο άνετα να καταλαβαίνεις τους Έλληνες. Γράψε μου κάτω στα σχόλια αν ήξερες αυτές τις φράσεις και αν υπάρχουν παρόμοιες φράσεις στη γλώσσα σου. Και βέβαια, αν θέλεις να μάθεις τα ελληνικά όπως τα μιλούν οι Έλληνες, σε περιμένω στα webinar courses μου, τα πιο διαδραστικά courses που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στα ελληνικά. Και επειδή με ρωτάτε, το course μας είναι κατάλληλο για όλα τα επίπεδα ελληνικών, γιατί έχουμε κάθε εβδομάδα διαφορετικά meetings για όλα τα επίπεδα. Λοιπόν, εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο μάθημα. Φιλάκια!